ο πραγματικός Παναγιώτης Τραβαλέ. Γιατί ο καλλιτέχνης, με τα ψευδόνυμα Τάκη Τσάν, παιδί θαύμα, την βορύχος ανάμεσα σε άλλα, κατά κόσμο, Παναγιώτης Τραβαλέξης, έχει πέσει τόσο χαμηλά. Συκοφαντεί κόσμο στο Facebook και στο YouTube. Εμφανίζεται ημίγυμνος, χοντρός και άρρωστος, γεμάτος με τατουάζ. Πιο πρόσφατα έκανε συνεργασία με τα σκουπίδια του ίντερνετ Sinboy, Sugar Boy. Είναι δυνατόν ο Τάκης, το παιδί θαύμα που όλοι αγαπήσαμε, να τα κάνει αυτά? Η απάντηση είναι πολύ απλή. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι δυνατόν ο Τάκη Τσάν να κάνει οτιδήποτε από όλα αυτά, για τον απλούστερο λόγο ότι ο Τάκη Τσάν πέθανε το 2005. Ναι, πολύ καλά ακούσατε. Ο τελευταίος δίσκος που έβγαλε ο πραγματικός Αλέξης ήταν το «Στο μυαλό μου» του Παναγιώτη Τραβαλέξη, όπου μακιαβελικός μασόνος, Ιλουμινάτος, Χρυσοβαλάτης Τραβαλέξης, σε κοινή θέα μας ανακοινώνει το θάνατό του. Στο κομμάτι Junkie, το οποίο είναι το πρώτο κομμάτι που είναι ένα κομμάτι που μέχρι και σήμερα ο Φελτάκη λέει σε όλες τις συναυλίες του, χωρίς να έχει ιδιαίτερη εμπορική επίχυση στο κομμάτι. Είναι το μόνο κομμάτι που λέει από το δίσκο «Στο μυαλό του Παναγιώτη Τραβαλέξη», και πάντα φροντίζει να μας θυμίσει ότι δεν λέει για τον εαυτό του, αλλά για τον άλλο Τάκη, τον νεκρό Τάκη. Είναι ένα κομμάτι που μέχρι και σήμερα ο Φελτάκη λέει σε όλες τις συναυλίες του, χωρίς να έχει ιδιαίτερη εμπορική επίχυση στο κομμάτι. Είναι το μόνο κομμάτι που λέει από το δίσκο «Στο μυαλό του Παναγιώτη Τραβαλέξη», και πάντα φροντίζει να μας θυμίσει ότι δεν λέει για τον εαυτό του, αλλά για τον άλλο Τάκη, τον νεκρό Τάκη. Το ρήμα για χρήμα δεν αναφέρεται το ψευδόνυμο παιδί θαύμα που υπήρχε στο ρήμα για χρήμα 1, αλλά Τάκη Τσάν. Άρα λοιπόν άλλος άνθρωπος έκανε το ρήμα για χρήμα 1, το αγαπημένο, και άλλος το αποτυχημένο ρήμα για χρήμα 2. Από τότε το 2005 ακολούθησε η πτώση του Τάκη και αζύγιο